Μια μέρα μας απεσκέφθη ένας, χτύπησε την πόρτα, είμαστε στον Πειραιά Γραβιάς και πήγε και άνοιξε η μητέρα μου και μπήκε μέσα. Είχε χτυπήσει την πόρτα ο ξάδελφός μου, ο Ηλίας Παγουλάτος. Ο Ηλίας Παγουλάτος ήταν κεφαλήν, αλλά τον κατεδίωκε η αστυνομία για ανθρωποκτονία, την οποία δεν είχε εκτελέσει αυτός. Και πήγαινε στο καφενείο του Κεφαλονίτικο και έπαιζε χαρτιά. Εκεί το παρακολουθούσε το καφενείο η αστυνομία και μια μέρα πάει εξώπορτα, είχε μπει αυτός μέσα και πάει η μητέρα μου να ανοίξει και λέει πού είναι αυτός που μπήκε μέσα. Και φωνάζει η μητέρα μου, Ηλία, έλα εδώ, σε γυρεύουν. Έρχεται ο Ηλίας και μου λέει ο αρχιφύλακας, δεν έρχεστε κι εσείς για 5 λεπτά στο αστυνομικό τμήμα. Τα 5 λεπτά κράτησαν 72 μήνες. Όταν απελήθη ήμουνα 33 ετών. Τότε γνώρισα την κυρία Ματίνη, έκαναμε οικογένεια. Είχαμε το ατύχημα και χάσαμε τον πρώτο μας γιο. Τον λέγαμε Πέτρο, το όνομα του πατέρα μου και του αδελφού μου Πέτρο. Τότε ήταν και ο εμφύλιος πόλεμος, αλλά εγώ δεν είχα καμιά ανάμειξη στον εμφύλιο πόλεμο. Ήταν ανώμαλη η κατάσταση. Ο Φώτης είναι ο δεύτερος. Το Πέτρο, τον έχω μέσα και μια μεγάλη φωτογραφία στο δωμάτιό μου. Αλλά τον έχασα. Τον έχασα σε τροχαίο δυστυχήμα, το Πέτρο. Δεν έχω κάνει κακό σε άνθρωπο. Δεν έχω εχθρό. Δεν έχω εχθρούς.